Για μιλήστε, έχουμε τηλέφωνο νομίζω. Ναι. Γεια σας. Πιο δυνατά μέσα. Μ' ακούτε? Ναι. Ναι, μ' ακούτε τώρα? Μάλιστα, ναι. Γεια σας κύριε Πρόεδρε, τι κάνετε? Δόξα τω Θεώ. Κύριε Πρόεδρε, πριν αναλύσω πολιτικά το θέμα για το οποίο πήρα για να συζητήσουμε, θα ήθελα να σας ενημερώσω και εσάς προσωπικά, αλλά και τους τεχνικούς στο κανάλι, ότι το σήμα του σταθμού δέχεται παρεμβολές. Λαμβάνουμε κάπως περίεργα το σήμα, βλέπουμε το πρόσωπό σας να παίρνει τσιμπούκια. Να μην απαντήσω. Προφανώς ο κύριος ανήκει στον υπόκοσμο, ανήκει στα καθιζήματα της ελληνικής κοινωνίας που αποτελούν το ΠΑΣΟΚ και τη Νέα Δημοκρατία, και επομένως δεν